The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Βρισκόμαστε στην ορεινή Κορινθία, στο πανέμορφο οροπέδιο του Φενεού, που βρίσκεται ανάμεσα στους ορεινούς όγκους του Χελμού και της Ζήριας, μια περιοχή που κατοικείται από την αρχαιότητα. Σε μικρή απόσταση από τον Φενεό βρίσκεται η πολυφωτογραφημένη λίμνη Δόξα. Σε υψόμετρο 900 μέτρων, το αλπικό τοπίο εντυπωσιάζει με την απαράμιλη φυσική ομορφιά του. Το πυκνό δάσος και η πλούσια βλάστηση καθρεφτίζονται στα ήρεμα νερά της λίμνης, δημιουργώντας μια μαγευτική οπτική ψευδαίσθηση. Πάνω από τη λίμνη προβάλλει επιβλητική η μονή του Αγίου Γεωργίου Φενεού. Ένα εντυπωσιακό τριόροφο οικοδόμημα με μακρόχρονη ιστορία. Οι ιδιαίτερες κλιματολογικές συνθήκες της περιοχής, σε συνδυασμό με τη μορφολογία του εδάφους, την καθιστούν ιδανική για την καλλιέργεια του φημισμένου φασολιού Βανίλια Φενεού, ένα προϊόν προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης, που αποτελεί σήμα κατά τεθέν της τοπικής γαστρονομίας. Κωνσταντίνα, βρισκόμαστε μπροστά από το ιστορικό μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου. Μάλιστα. Και φαντάζομαι ότι η συνταγή που θα μας δείξεις θα είναι... Μια παραδοσιακή κοκκινιστή φασολάδα με φασόλι βανίλια Φενεού, το οποίο είναι προϊόν γεωγραφικής ένδειξης για το Φενεό από το 2012. Είναι αυτό το φασόλι με αυτά τα χαρακτηριστικά, το μικρό στρογγυλό και λευκό του χρώμα και την πολύ γλυκιά του γεύση. Από αυτά τα χαρακτηριστικά παίρνει και την ονομασία. Την ονομασία του την δώσανε οι ντόπιοι γεωργοί, καθότι είναι λευκή όπως ο ανθός της βανίλιας και έχει και τη γλυκιά του γεύση. Πόση ώρα θα μας πάρει, είναι βραστερά τα φασόλια? Όταν είναι φρέσκα είναι λιγότερο από μία ώρα. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε, πάμε να δούμε τα υλικά. Λοιπόν, ελαιόλαδο, ψιλοκομμένο κόκκινο ξερό κρεμμύδι, καρότο, σέλερι και 2 κουταλιές μεγάλες πάστα ντομάτας. Αλάτι, πιπέρι. Και το λεμονάκι βλέπω εσύ. Εφόσον έχει γίνει φασολάδα, θα τον συνδυάσουμε με καπνιστή ρέγγα, την οποία έχουμε φιλετάρει και την έχουμε έτοιμη. Και φυσικά βανίλια Φενεού. Εξαιρετικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Και βέβαια. Ρίχνουμε στην κατσαρόλα μας ελαιόλαδο, το κομμένο μας κρεμμυδάκι. Συνεχίζουμε με το καρότο, το σέλερι. Θα προσθέσουμε την πάστα ντομάτας, η οποία θέλουμε να μαγειρευτεί για να μας δώσει μια πιο μεστή γεύση στο τελικό αποτέλεσμα. Θα προσθέσουμε τα μουλιασμένα μας φασόλια, νερό, έως ότου αρχίσουν να χυλώνουν. Το χαρακτηριστικό που έχει η βανίλια Φενεού είναι ότι δεν αποσπάται εύκολα ο φλοιός από το φασόλι και έτσι στο τέλος θα έχουμε μία φασολάδα χυλωμένη, αλλά με λιγότερο σπασμένους καρπούς. Πόση ώρα περίπου χρειάζεται? Όταν είναι φρέσκα μπορεί να είναι και 3 τέταρτα και 1 ώρα. Ωραία. Αλάτι στο τέλος. Αλάτι στο τέλος. Για να μην σκληρύνουν, να μην σφίξουν τα φασόλια. Ωραία. Βέβαια. Ανακατεύουμε. Τι, είσαι έτοιμη να σερβίρεις? Είμαστε έτοιμοι. Και σερβίρουμε. Ωραία. Δεν δοκιμάζουμε ακόμα. Θα σου προσθέσω και λίγη καπνιστή ρέγγα. Α, μέσα. Μέσα. Μέσα, Και λίγο χυμό λεμόνι. Εντυπώσεις. Μαγικό. Μαγικό. Χαίρομαι. Κωνσταντίνα, ευχαριστούμε πολύ. Χάρηκα και σε πανηδίν. Να είστε καλά. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας.
Η Ρόδος, το νησί που λέγεται πως πήρε το όνομά του από το Ρόδον, δηλαδή το τριαντάφυλλο, είναι ένας προορισμός που μαγεύει κάθε επισκέπτη. Τεράστιες αμμώδεις παραλίες και δημοφιλείς παραθαλάσσιοι οικισμοί συνδυάζονται με ορεινά παραδοσιακά χωριά και πλούσια φυσικά τοπία. Στο νησί αναβλύζουν άφθονα νερά και ιαματικές πηγές, όπως οι περίφημες πηγές της Καλιθέας, γνωστές ήδη από την αρχαιότητα για τις θεραπευτικές τους ιδιότητες. Αξίζει ωστόσο και μία βουτιά στα καταγάλανα νερά της ομώνυμης παραλίας της Καλιθέας. Στη Ρόδο θα συναντήσει κανείς και πολλά παγόνια, τα οποία εντυπωσιάζουν τους επισκέπτες με τα πολύχρωμα φτερά τους. Ιδιαίτερα πλούσια είναι και η ροδίτικη γαστρονομία, αποτέλεσμα του μεσογειακού κλίματος και του έφορου εδάφους του νησιού. Ένα ξεχωριστό και ιδιαίτερο τοπικό προϊόν είναι και τα φασόλια καταβιάς ή αλλιώς λόπια. Καλλιεργούνται στη νότια πλευρά του νησιού με παραδοσιακές μεθόδους και είναι περιζήτητα για τη μοναδική γεύση και ποιότητά τους. Πάμε να βρούμε την Καθολική να μας πει πώς τα μαγειρεύει. Σωτήρη, έλα! Και να με Καθολική. Γεια σας. Τι κάνεις? Καλά εσείς? Καλά. Να σε ρωτήσω, παράγει η Ρόδος φασόλια? Φασόλια καταβιάς. Τι το ιδιαίτερο έχουν? Φασόλια καταβιάς, νόστιμα, τρίχρωμα, ψήνονται πολύ εύκολα, Βραστερά. βραστερά και είναι ροδιτικά. Τι θα μας φτιάξει σήμερα? Θα σας φτιάξω παραδοσιακή φασολάδα με κρέας χοιρινό. Θα σερβίρουμε στους γάμους σαν ορεκτικό. Είναι ένα πιάτο, μια συνταγή χαράς. Ναι, Πάμε να δούμε τα υλικά. τα φασόλια καταβιάς, το χοιρινό μας, κονκασέ, μπελτές, ρίγανη, αλάτι, πιπέρι, κίμινο, καυτερή πιπεργίτσα, σέλινο, καρότο και κρεμμύδι. Αυτά είναι τα υλικά μας και το λαδάκι Και φυσικά. ελαιόλαδο. Από τη Ρόδο. Ροδίτικο πάντα. Τα φασόλια τα έχουμε μουλιάσει. Εννοείται, ναι, από βραδίες, 12 ώρες περίπου μουλιασμά, Πότε συγκομίζετε φασόλια στη Ρόδο? προς το τέλος του καλοκαιριού. Η καταβιά έχει και ξερά και κυπευτικά. Ναι, Και αυτή είναι η ποικιλία, η τρίχρωμη. ναι, η τρίχρωμη. Πώς ξεκινάμε τώρα? Λοιπόν, καταρχήν θα βάλουμε το κρέας να το σοτάρουμε. Σοτάρουμε το χοιρινό. Δεν βάζουμε λάδι, δεν βάζουμε τίποτα. Όχι. Και αρχίζουμε. Καταρχήν θα ρίξουμε λίγο μπελτέ, Όλος ο πελτές μέσα. όλος. Μετά θα ρίξουμε τη σάλτσα. Ρίχνουμε και το κρεμμυδάκι τώρα. Ρίχνουμε και το καρότο μας. Εγώ το σέλινο το βάζω λίγο πιο μεγάλο, έχει πιο έντονη μυρωδιά. Τώρα βάζουμε και το λάδι μας. Και έχουμε εκεί πιπέρι και... Πιπέρι, κίμινο, καυτερή πιπεργίτσα. Λίγο πιπεράκι. Λίγο κίμινο, μία καυτερή. Ρίγανη, ροδίτικη. Τι ωραία εικόνα αυτή τώρα, Και τώρα ήρθε η ώρα να ρίξουμε τα φασόλια καταβιάς. Θα βάλω πρώτα το νεράκι και μετά θα ρίξω και το αλάτι. Ωραία. Αυτό είναι παραδοσιακό αλάτι από τις αλικές μας, από τη Ρόδο. Στη Ρόδο προτιμάτε τη φασολάδα έτσι ζουμερή, Εξαρτάται τα γούστα. Εμείς την προτιμάμε να είναι έτσι χυλωμένη. χυλωμένη. Ναι. Πόση ώρα θέλει έτσι σε αυτή τη φωτιά η φασολάδα? Σε μία ώρα είναι έτοιμο. Τέλεια. Έτοιμο. Έτοιμο. Καθολική. Φασολάδα. Καταβιάς. Μπορείτε να δοκιμάσετε. Η πιο ωραία φασολάδα που έφαγα φέτος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καθολική μου, Να ευχαριστώ είστε πολύ. καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε για τη συνταγή.